Θα κάνουμε μερικές απλές ασκήσεις, χαλαρωτικές, για να χαλαρώσουμε. Θα αρχίσετε με το σπίτι, με το πίτσα, και έπειτα θα πούμε για την εξάσκηση της μάσκας, της χαλάρωσης, γιατί μας ενδιαφέρει να είναι χαλαρή η μάσκα, γιατί για να πούμε καλό παλμό, να μην είναι σφιγμένη η μάσκα. Λοιπόν, να πάρουμε τα πράγματα στην αρχή. Θα κάνουμε μια ασκήση αναμνέστα. Αν θέλετε, συγχωρείτε. Κάνουμε το ζέσταμα τώρα που είπα. Έχουμε 10 εισπνοές, βαθιές και χαλαρές. Σαν να χαρμολιόμαστε. Κάποιοι ζαλιστήκατε λίγο. Αυτό είναι διότι είναι πολύ βαθιά στην ζωή και η υπεροξυγονώνα λόγω της πολλής της μεγάλης ποσότητας του αέρα που περνάει. Είναι φυσιολογικό η αίσθηση. Μην ξεχάσετε συντονισμένοι. Την άσκηση που είπαμε, έτσι. 10, 10, 10, 10. Δεν πιάνουμε τώρα, έτσι. Ας δούμε τη θέση των χιλιών πλέον. Προσπαθήστε όλοι να το δείτε στο φύλλο σας στην προκειμένη φάση όπως τα έχω πέρα. Χωρίς να παίξετε, να παίρνετε στη θέση εκκίνησης. Έτσι, χαλαρά. Ούτε έτσι, ούτε έτσι, ούτε έτσι. Όσο μπορούμε πιο φυσιολογικά. Στα βλέπω λίγο σφιχτά. Θα έχεις έτσι. Νομίζω. Τι λέτε για άλλη. Για κοιτάξτε. Απλά δεν είναι θέση εκκίνησης αυτή. Αυτή είναι θέση ύπνου. Πρέπει να έχουμε μια θέση εκκίνησης. Εδώ θέλεις να ξεκινήσεις κάτι, παίρνει μια θέση. Δεν κάνεις έτσι. Θα πατήσεις. Ωραία. Και τώρα ας πάρουμε τη βατήνα που κάναμε πριν και να βγάλουμε αβίαστα από τον αέρα. Άλλη μια φορά. Τώρα, θα ξεκινήσουμε πάλι με αέρα. Στη διάρκεια του αέρα θα δώσουμε μεγαλύτερη ταχύτητα στον αέρα, πιο πολύ, και θα κλείσουμε τα χέρια μας ώστε να παραχθεί ήχος. Θα το κάνουμε μια φορά. Για κάντε το μαζί. Αέρας πρώτα. Χωρίς να χαλάμε τη θέση, προσπαθούμε κάθε βήμα να μην χαλάει το προηγούμενο. Δηλαδή, το πρώτο θέμα είναι η εισπνοή. Δεύτερη φάση, να τοποθετήσουμε τη μάσκα μας στο στάθμο.
Μετά φυσάμε, τρίτο. Και τέταρτο, προσπαθούμε ο ήχος ο αέρας να μετατραπεί σε ήχο. Προσπαθούμε να μην αλλάξει κάτι από τα προηγούμενα, διότι θα γυρίσουμε πάλι πίσω. Είναι βήματα που πρέπει να τα ακολουθούμε όσο μπορούμε πιο πιστά και βλαβικά. Για να έχουμε το μεγαλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Άλλη φορά. Το κάνω από την φορά. Γιατί τα κάνουμε όλα αυτά. Εγώ, ο καθένας θα μπορεί να πει, εγώ παίζω. Γι' αυτό που έπαιρνα το οργανάκι μου, ευχαριστιέμαι, παίζω ωραία, πάω στην πάντα, παίζω. Γιατί τα κάνουμε αυτά. Για να παίξουμε καλύτερα. Εκτός και δεν θέλει κάποιος να βελτιώσει. Δεν υπάρχει βελτίωση. Όλοι θέλουμε να πάμε καλύτερα. Και εμείς οι ίδιοι. Γι' αυτό μελετάμε καθημερινά και αμφιβάλλουμε για αυτό που κάνουμε πάρα πολλές φορές. Και ρωτάμε τον ένα με τον άλλο, συζητάμε όλες ατελείωτες. Άλλοι μου κάνουν άλλη φορά. Έλα. Εκεί μου βγαίνει εδώ. Σωτήρη, και πού να ρίξεις εκεί. Αυτό κάνω κάπου. Λοιπόν, άλλη μια φράση. Πάλι μια φωτιά. Τη συνοή, απλά την πρώτη φάση της συνοής. Όχι τίποτα. Απλά βγάλουμε ένα. Νιώσα αυτό που είπαμε. Ναι, ναι. Βάλτε και να το συνειδητοποιήσεις. Ωραία. Μπράβο. Τώρα προσπάθησε να δώσει πιο πολύ δύναμη στο δηλαδή. Λοιπόν, να φύγει πιο γρήγορα από αέρα και να κλείσει ταχύτητα. Δηλαδή, ταχύτητα μπροστά δουλεύουν όπως είναι το πρόσωπο του ποτίσματος. Τι κάνουμε, χωρίς να πειράξουμε τη βάνα, την πίεση, αν κλείσουμε την άκρη, φεύγει πιο πίσω αέρας. Τι είναι η ταχύτητα. Που δουλεύουν από μόνα τους, δίνοντας πιο πολύ αέρα εμείς, τα χείλη κλείνουν αυτόματα. Και αν μου δώσετε δύο κόλλες χαρτί, θέλω να μαντέψετε τι θα συμβεί. Εάν φυσήξω εδώ μέσα, τα χείλη, οι άκρες των χαρτίων θα ανοίξουν ή θα κλείσουν, ή θα παραμένουν κλειστές. Να ψήξω εδώ. Ποιος λέει ότι θα ανοίξουν. Σηκώστε χέρια, δεν το βλέπω. Ποιος λέει ότι θα κλείσουν. Ότι θα συμπιεστούν πιο πολύ. Ωραία. Λοιπόν, εξάω. Αυτή είναι η αυτόματη κίνηση των χιλιών. Εδώ είναι τα χίλια δικά μας. Όσο πολύ φυσάμε, τα χίλια από μόνα τους θέλουν να κλείσουν. Δεν μπορεί να γίνει κάτι από τα δύο ξεχωριστά. Είναι δύο πράγματα παράλληλα που συναντούνται στο αποτέλεσμα. Έτσι και εδώ λοιπόν. Φυσάμε. Και η πίεση του αέρα ταχύτητα αναγκάζει τα χείλη και κλείνουν. Διαφορετικά, αν τα αφήσουμε αυτά ελεύθερα, θα είναι αυτό. Ναι, ναι. Χαλαρά η συνοή, τοποθέτησε τα χείλη σου. Πολύ καλύτερα. Καμία σχέση δεν είναι. Κάτω άλλη φορά. Όχι, ξέρω ότι όσο ήξερα, πάτε το σάγει να μπορώ να βάλω και καλύτερα. Δύο τρομπέτες. Πάντως, από εκεί που δεν
Κάνουμε άλλη μια φορά μαζί. Ωραία. Τώρα θα κάνουμε κατευθείαν. Δηλαδή, εισπνοή. Και απλά φυσάμε κάτι, χωρίς μόνο αέρα. Απλά να έχουμε χαλαρή εκπνοή και η μάσκα στη θέση που έχουμε πει. Άλλη μια φορά, να το κάνουμε μέχρι. Όχι. Όχι. Διαφορές. Άλλες δημάτσες. Είναι αυτή η θέση που ήδη έχουμε κάνει. Εγώ σε αυτή τη αισθάνεστε την ίδια θέση το κοιλιό και της μάσκας. Όχι. Έλα εδώ. Πώς δεν λέτε. Γεια σας. Λοιπόν, για να σας πω. Καλύτερα της ηλεκτρικής Σοκράτης που είναι για το οργάνωμα. Πάμε, έλα. Κάτω χωρίς να το παίζεις. Χωρίς το επίπεδο στο λίγο. Ωραία. Άρεσε. Αφητήσει λοιπόν. Προσπαθείτε, μαθημάτικα. Πιο μέσα από την μάχη σου. Καλύτερα να το δεις. Πάμε. Βάζω μπροστά. Προσπάθησε το κέντρο να κοινώ, να το φέρεις κοντά. Μπράβο, ωραία. Ωραία, για δώσε. Δύναμη. Λίγο ανάποδα αυτό. Κάντε όλοι αυτό, ανάποδα το επιστόμιο και φυσήστε μέσα. Βάλτε το μέσα στο στόμα. Δεν νιώθετε τώρα άνετα το ένα να φεύγει. Όταν θα το γυρίσετε, κάντε το μερικές φορές, όταν θα το γυρίσετε το στόμα, να νιώσετε το ίδιο. Σκεφτείτε τώρα. Όταν γυρίσουμε, να νιώσουμε το ίδιο ελεύθερα. Ανάποδα. Γεια σας. Εκεί, μπράβο. Ναι, πίσω. Προσπάθησε να σου άρεσε. Προσπάθησε να σου άρεσε. Σου άρεσε. Πάμε. Πάμε. Τώρα τα πολύ καλά. Γιατί έκλεισε περισσότερο εδώ. Προσέξτε αυτό που σας είπα. Πάμε σε ένα καθρεφτάκι και έχουμε. Βάλτε το στέλνο. Το κόκκινο των κοιλιών δεξιά και αριστερά να φαίνεται το δυνατόν λιγότερο. Όσο λιγότερο φαίνεται εδώ, από εδώ και από εδώ το κόκκινο, τόσο πιο κλειστά είναι τα χείλη μας. Για πάμε. Αυτό, πολύ καλύτερα. Στην αρχή, η περιφέρεια του επιστομίου που σας είπε, πάταγε πάνω στο κόκκινο. Τα χείλη του τα είχε ανοιχτά. Όσο περισσότερο θα γίνει και το κόκκινο των χειλιών μπαίνει μέσα στο κύπελο, τόσο καλύτερος γίνεται ο παλμός. Και τι θα κοιτάξουμε μετά στο καθρεφτάκι, το σημάδι που μας αφήνει το επιστόμιο πάνω στα χείλη. Έχεις και τα σιδεράκια τώρα, που αυτό είναι ένα πρόβλημα. Έτσι. Όμως δεν είναι πρόβλημα το να το υπερπηδήσουμε. Μεγάλη ένταση. Εδώ.
Ξεκινήσω από ένα μεσαίο σώμα. Μου θυμίζει σαν να παίρνει μπροστά η πεζνάκα μας. Έχετε να κόψετε κάτι με ένα μαχαίρι. Και βλέπετε ότι δεν κόβει. Τι θα κάνετε? Ναι. Δεν έχεις αδυνατότητα να αλλάξει μαχαίρι του. Τι θα κάνετε? Θα επιμείνεις. Δεν θα είναι εύκολο να λιμάρεις το μαχαίρι λίγο. Αυτό γίνεται με την άφηση. Ότι προσπαθώ να ξεκινήσουμε τον ήχο. Είναι αυτό που έχει κράτηση, που η γλώσσα βγαίνει. Αυτό είναι μια μεγάλη βοηθάει στο να φύγει ο αέρας μεγάλη ταχύτητα. Αλλά το αποτέλεσμα ίσως δεν είναι το καλύτερο. Που είναι αυτό, δηλαδή. Το έκανα είναι αυτό. Ενώ, εάν αρθρώσουμε άδειλο, τι. Όχι. Όχι μαζί αυτό. Αισθάνεστε κάτι διαφορετικό από αυτό που κάνατε πριν τώρα? Στην προηγούμενη σας ζωή? Ή τουλάχιστον προσπαθείτε να αλλάξετε κάτι, σας δυσκολεύει, σας δημιουργεί πρόβλημα? Πώς αισθάνεστε αυτό? Προσπαθείτε να κάνετε κάτι διαφορετικό. Θέλετε να το βελτιώσετε? Πιστεύω ότι θα σας βοηθήσει. Είμαι σίγουρη δηλαδή. Αν παίζατε 5 πράγματα, θα παίξετε 30. Στη μουσική που παίζετε. Δεν θέλουμε να αλλάξουμε ούτε το χαρακτήρα σας, που είναι σεβαστός και υποφαινόμαστε σε αυτό που κάνατε. Αλλά θέλουμε να σας βοηθήσουμε, εφόσον και εσείς το επιθυμείτε, αυτό που κάνετε, το κάνετε 30 φορές πιο καλά. Λοιπόν, θέλει να πει ο Σπύρος ότι όποιο είδος μουσικής και αν παίζουμε, είτε τα παραδοσιακά που παίζετε εδώ εσείς και είναι καταπληκτικά, είτε παίζουμε
παίζουμε σε μια συμφωνική ορχήστρα, είτε παίζουμε σε μια ορχήστρα jazz ή σε μια ορχήστρα ελαφράς μουσικής, η τεχνική του οργάνου είναι η ίδια. Δεν αλλάζει τίποτα. Η τεχνική του οργάνου είναι η ίδια. Ο τρόπος που χρησιμοποιούμε τη γλώσσα, ο τρόπος που χρησιμοποιούμε τον αέρα, ο τρόπος που χρησιμοποιούμε το όργανο είναι ίδιος. Εκείνο που αλλάζει είναι η μουσική που παίζουμε. Αυτό εμείς δεν θέλουμε να το αλλάξουμε. Θέλουμε να συνεχίσουμε να παίζετε αυτή την ωραία μουσική που παίζετε. Απλά να βελτιώσουμε τον τρόπο που το κάνετε, την τεχνική με το όργανο. Και αν αυτό βελτιωθεί, σίγουρα είναι απόλυτα σίγουρο, θα βελτιωθεί και αυτό που κάνετε. Θα το κάνετε πολύ πιο άνετα. Θα κάνετε τη ζωή σας πιο εύκολη. Θα το χαρείτε ακόμα περισσότερο. Αυτό το ωραίο που ήδη κάνετε. Να μπορείτε να παίξετε τις διπλές ώρες. Ξέρω που παίζετε ατελείωτες ώρες. Θα μπορείτε να παίξετε διπλάσιες ώρες. Θα μπορείτε να παίξετε πολύ πιο γρήγορα στα κάτω. Θα μπορείτε να παίξετε πολύ πιο ψηλές νότες. Είναι πράγματα που θα τα θέλατε, πιστεύω. Το έχετε μέσα στο μυαλό σας. Θυμίστε το. Να βελτιωνόμαστε, δηλαδή. Αν όχι μόνο σε αυτά και σε άλλα. Μία ερώτηση πάνω στο θέμα. Βεβαίως. Οι ορίτες να παίξουν και πέρα από το στακάτο, να παίξουν και πιο ψηλές νότες. Πρέπει να παίζει ένας πνευστός ψηλές νότες, να έχει ευχέρεια. Μπορεί να ακούγεται λίγο αφελές αυτό. Η έκταση των καρκίνων υπάρχει η βασική έκταση, η ακαδημαϊκή έκταση των βιβλίων, αλλά από εκεί πέρα είναι απεριόριστη. Μπορείς να μας δώσεις ένα παράδειγμα. Έτσι. Να δούμε ποιο είναι το κλασικό παράδειγμα των πνευματικών νοτών και ποιες είναι αυτές που φέρνουν. Ξεκινάω Για να καταλάβουμε διαγνωστικά. να μιλήσω σε κλειδί όλο που όλοι μιλάτε σαν ειδικόρο σαν. Αν δεν υπάρχει και παρακαλώ σαν θέλει κάτι και να διαβάζουν και νότες, να θέλουμε ένα οπτικό παράδειγμα και ακουστικό. Τι θα ακούγεται. Ξεκινώντας από αυτό το σύμφεση, θα πάω προς τα κάτω. Μαύρη νότα. Αυτό. Ίσα ίσα δεν είναι η κανονική έκταση. Αυτό είναι εξαιτίας της δεξιοτεχνίας του σολίστα. Και επειδή μιλάμε και για ζέσταμα, αν είχα ζεσταθεί, θα μου ότι πιο καλά. Έχει θέμα καταλάβει ότι με το ζέσταμα πες πιο καλά. Και τώρα βγαίνει το σύμφεση, αλλά δεν είναι αυτό που μου άρεσε, θα ήθελα να είναι. Να δούμε λίγο και στα ψηλά. Τα ψηλά. Εδώ. Ναι, θα ανέβω. Η πραγματική εικόνα. Να βάλω το σύμφεση.
τις ικανότητες και τις δυνάμεις που έχει μεταφράσει. Αυτό ήταν μη κοντρα μη φα. Το οποίο πιστεύω να θα γράψει κάτι να περάσει για το θα είναι μαζί μας εδώ. Είναι πιο δύσκολο το τρομπόνι να σωλήνει για να φουγιά. Είναι άλλο όργανο. Το τρομπόνι με τα κλειδιά είναι μια μεγάλη τρομπέτα. Πολύ ενδιαφέρον. Είναι ακριβώς η τρομπέτα σε μεγέθυνση. Δηλαδή... Εξού και η ονομασία. Τρόμπα, τρομπόνε. Το τρομπόνε είναι στα ιταλικά μεγέθυνση της τρόμπας. Η τρόμπα είναι η τρομπέτα στα ιταλικά. Δηλαδή με όλο το κλειδί παίζεις κάθε νότα στο σόλ, έτσι παίζεις και στο... Εδώ είναι μια άλλη συζήτηση για το κλειδί του σόλ και του φα. Τι γίνεται. Παίζετε όλοι κλειδί σόλ. Παίζει κάποιος φα. Στο πιάνο. Στο όργανο. Όταν παίζετε τα κομμάτια σας, μιλάτε σε κλειδί φα ή σε σόλ. Σόλ. Στη συμφωνία σε σόλ. Είμαι βιοτέλη, δεν είναι... Εντάξει. Λοιπόν. Όταν το τρομπόνι είναι γραμμένο σε κλειδί σόλ, παίζει όμως η τρομπέτα και ακούγεται μια οκτάβα χαμηλότερα από την τρομπέτα. Όταν είναι σε κλειδί φα όμως, και βλέπουμε αυτό το σι, είναι σαν να είναι το σι σε αυτό είναι το δω στο κλειδί του σόλ. Δηλαδή, έχουμε το οποίο είναι η ανθρωπότητα της ανθρωπότητα σε κλειδί σόλ όμως. Και το προπόνημα τα κλειδιά στο φα είναι αυτό το σύνθεση. Στην ουσία έχει άλλη ονομασία, αλλά με τον ίδιο δαχτυλισμό. Δηλαδή, στον τροπόνι λες ντο, ρε, μη, φα, σολα, σι, ντο, ενώ στην κλειδί του φα λες σι, ντο, ρε, μη, φα, σολα, σι. Καταλάβατε, η σειρά είναι απλά η ονομασία αλλάζει. Κάτι άλλο πάνω σε αυτά τα εξάρτητα. Για το τροπόνι με το σωλήνα με το αντίρο που λέμε όλοι. Ή slide τρόπο. Δεν παίζει κανείς από εσάς, δεν έχει τυχαίο να χρησιμοποιήσει. Είναι ένα άλλο όργανο. Λοιπόν, στο όργανο αυτό, όπως και στα κλειδιά, θέλει να εξηγήσεις τα κλειδιά πώς... Ναι, να πούμε δύο λόγια για τη λειτουργία του σωλήνα. Είναι ένα σωλήνα στην ουσία. Η τρομπέτα είναι ένα σωλήνα. Παράλληλα θα βρω και εγώ τι συμβαίνει στο... Η τρομπέτα είναι ένα σωλήνα που αρχίζει από εδώ, έρχεται εδώ, κάνει μερικές διακλαδώσεις εδώ πέρα όπως βλέπετε και βγαίνει και καταλήγει στην καμπάνα. Περίπου 1,5 μέτρο. 1,50 τόσο περίπου είναι το μήκος του σωλήνα αυτού. Το εξηγήσω για τον τρόπο, το σωλήνα. Λοιπόν, στην αρχαιότητα τι ήταν η τρομπέτα? Ένας ευθύς σωλήνας μακρύς, ο οποίος έπεσε κάποιες νότες. Δεν υπήρχαν κλειδιά, ξεχάστε. Ένα σωλήνα, 1,5 μέτρο να κάνει αυτό. Και πάνω σε αυτό μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα. Για παράδειγμα, μπορεί να είσαι σε ένα πύργο επάνω και να βλέπεις τον εχθρό μακριά που έρχεται και να βαράς με τη σάλπιγγά σου. Πώς να παίζεις
διάφορα πράγματα, με αυτές τις λίγες νότες. Αυτή είναι λοιπόν μια σειρά αρμονικών. Ντο, σολ, ντο, μη, σολ, ντο. Δεν χρειάζεται να πατήσουμε κανένα κλειδί. Ένα σωλήνα έχουμε λοιπόν και φυσάμε. Τι κάνουμε τώρα αν πατήσουμε για παράδειγμα το δεύτερο κλειδί? Εάν πατήσουμε το δεύτερο κλειδί, ανοίγουν δύο τρυπούλες εδώ και μεγαλώνει το μήκος του σωλήνα κατά τόσο. Διότι ανοίγουν δύο τρυπούλες εδώ και ο αέρας περνάει πλέον και από εδώ. Και μεγαλώνει το μήκος του σωλήνα περίπου κατά 5 εκατοστά. Τόσο είναι αυτό. Αυτά τα 5 εκατοστά λοιπόν που μεγαλώσαμε το μήκος του σωλήνα μας δίνει ένα ημιτόνιο. Και κατεβαίνει, επειδή μεγαλώνει το μήκος του σωλήνα κατά 5-5,5 εκατοστά, κατεβαίνει ο τόνος μας κατά ένα ημιτόνιο. Και τι κάνουμε? Και εδώ πλέον έχουμε μια δεύτερη σειρά αρμονικών. Αν πατήσω πρώτο κλειδί, μεγαλώνει το μήκος του σωλήνα τόσο, που είναι ακριβώς το διπλό από αυτό. Okay. Μέχρι εδώ το ίδιο σημαίνει στο τροπόνο. Έχουμε στην κλειστή θέση το δεύτερο κλειδί της τρομπέτας είναι για μας μία μετακίνηση του σωλήνα σε αυτή τη θέση εδώ. Σολ, φα δίεση, σολ, φα δίεση. Ωραία. Αν πατήσουμε τώρα λοιπόν πρώτο κλειδί, μεγαλώνουμε το σωλήνα ακριβώς τόσο που είναι το διπλό από αυτό και έχουμε ένα τόνο λοιπόν πιο χαμηλά. Αν πατήσουμε πρώτο δεύτερο κλειδί, μεγαλώνουμε τόσο και τόσο, που είναι 3 το τριπλό ή αυτό. Αυτά τα δύο και αυτό είναι ακριβώς το ίδιο μήκος. Γι' αυτό, για παράδειγμα, το μη το παίζουμε έτσι ή και έτσι. Με το τρίτο κλειδί. Με το τρίτο κλειδί όμως ποτέ δεν θα το παίζουμε, διότι δεν πρέπει. Είναι λίγο χαμηλό και γι' αυτό θα το παίζουμε πάντα πρώτο δεύτερο. Ξέρω ότι οι περισσότεροι από εσάς το παίζουν με το τρίτο. Το μη και το λα επίσης, έτσι. Όχι, δεν είναι σωστό. Βέβαια δεν θα το αλλάξετε. Στα δικά σας εδώ που θέλουν πολύ τεχνική γρήγορη, έτσι θα το παίζετε όπως ξέρετε. Αλλά κανονικά πρέπει να το παίζουν πρώτο δεύτερο και όχι με το τρίτο. Και έτσι έχουμε λοιπόν τη σειρά όλων των αρμονικών. Ναι. Μία σου μη, μία μου, μία σου. Αντίστοιχα στην προπόνη, βλέπετε, έχουμε στη θέση, δηλαδή σολ, φα δίεση, φα. Οπότε εδώ κατεβαίνει μία θέση ακόμα, διπλασιασμένη στις πρώτες. Και παράλληλα, στη συνέχεια φτάνουμε μέχρι το τέλος, που είναι δηλαδή από το σολ, το δικό σας σολ, στο ντο δίεση. Να παίξουμε πραγματικά το σολ στο ντο δίεση. Ναι. Και πάμε σε μια άλλη αρμονική έπειτα, στο ντο. Αρχίσαμε από το σολ, κατεβήκαμε μητώνια μέχρι το ντο δίεση. Αν αρχίσεις τώρα από το άλλο ντο, που είναι στο τρίτο διάστημα, το ίδιο πάλι. Στην ουσία δηλαδή από όπου και να αρχίσεις, με τον ίδιο χειρισμό, αρχίσεις πάλι και κατεβαίνεις. Αντίστοιχα, αν αρχίσεις από κάτω προς τα πάνω, ανεβαίνεις. Αλλά ανεβαίνεις αυξάνοντας πλέον και την ταχύτητα του αέρα προς τα πάνω. Αυτή είναι η χρήση των κλειδιών. Στην αρχή η τρομπέτα, είπαμε, ήταν ένας ευθύς σωλήνας, έπειτα για χρηστικούς λόγους. Δηλαδή σκεφτείτε να κουβαλάς 1,5 μέτρο σωλήνα τώρα και δεν είναι εύκολο. Αναδιπλώθηκε ο σωλήνας αυτός και έγινε έτσι, αναδιπλώθηκε για χρηστικούς λόγους, για να είναι πιο μαζεμένο το όργανο. Και για να παίξει τη χρωματική κλίμακα, για να παίξει αυτή την κλίμακα, στην αρχή στην τρομπέτα τι προσθέσανε? Κλειδιά όπως του κλαρινέτου. Προσθέσανε εδώ έτσι πλάγια όπως ήταν, εδώ σε αυτό το μέρος του σωλήνα, προσθέσανε 6 κλειδιά που παίζονταν με τα 5 δάχτυλα και με τον αντίχειρα του του άλλου χεριού, όπως ακριβώς του κλαρινέτου είχε η τρομπέτα. 6 κλειδιά όπως του κλαρινέτου. Και επειδή και αυτό δεν ήταν τόσο εύκολο στο χειρισμό, καταλήξαμε μάλλον, μετά από πολλές δοκιμές και πολλά χρόνια πειραματισμών,
να εφεύρουν το σύστημα των βαλβίδων. Αυτό έτσι λέγεται. Λέω στο 1835. Καταλήξαμε στις τρεις αυτές βαλβίδες που τι κάνουν όταν τις κατεβάζουμε, ανοίγουν μικρούς σωλήνες. Και έτσι αυξομειώνουμε το μήκος του σωλήνα αυτού που είναι περίπου 1,5 μέτρο. Έτσι περίπου χρησιμοποιείται. Σε αντίθεση με τον τρόπο, το οποίο από την αρχική του μορφή είχε αυτή τη κατασκευή. Δεν έχει αλλάξει κάτι. Δηλαδή ήταν ένα σωλήνο ο οποίο αυξομειώνονταν. Μέχρι και τώρα. Δεν έχει αλλάξει κάτι. Έχει προσθεθεί βέβαια κάποιες βαλβίδες, όπως αυτή εδώ σε μένα, οι οποίες επιτρέπουν για ιστορικούς λόγους, πατώντας αυτό το κλειδί, ανοίγει μια σειρά άλλων σωλήνων, βλέπετε αναδιπλούμενες, οι οποίες στο μήκος τους έχουν αυτή εδώ την απόσταση. Έκτη και έβροπη. Δηλαδή, πατώντας το κλειδί, κλειστό, ανοίγει ένα σωλήνος που έχει αυτή τη θέση. Να το δείτε. Οπότε είναι πολύ πιο εύκολο να παίξουν πιο ωραία πράγματα. Να κάνεις... Δηλαδή, μόνο για λόγους ευκολίας. Και επιτρέπει να πάμε και σε πιο χαμηλές νότες. Λάθος μάλλον είναι ορολογία, είναι για τα έσοδα. Αλλά δεν το βλέπω και όλα καλά. Είναι άπταστο, θα το πω έτσι. Ακριβώς, ακριβώς. Αυτός. Ναι, Το τροπόν είναι και πλεονέκτημα και μειονέκτημα αυτό. Διότι το πλεονέκτημα του είναι ότι αν ακούς καλά, μπορείς ανά πάση στιγμή να διορθώσεις το κόντισμά σου. Για παράδειγμα, παίξε ένα το δεις. Το φέρνω. Κάτι που η τρομπέτα πρέπει να πειράξει τα χείλη να το φέρει. Και πιθανόν να κάνεις και ο ήχος για να το προσεγγίσει. Απ' την άλλη, η δυσκολία είναι να πιάσει ακριβώς τη θέση. Όσο γίνεται μεγαλύτερη ευκρίνεια. Αυτό δεν Οπότε πλεονέκτημα και πλεονέκτημα ταυτόχρονα. δεν έχει τη δυνατότητα να παίξει όμως ό,τι θέλει. Παίζεις πλέον. Δηλαδή, παράδειγμα, Μπορεί να παίξει βυζαντινή μουσική, παράδειγμα. ή ανατολικά. Οτιδήποτε, ναι. Με μικροδιαστήματα. Με μικροδιαστήματα, ναι. ναι, ωραία. Τελείωσε. Ναι. Θα πούμε μια άσκηση τώρα, μια άσκηση πανεύκολη. Η οποία τι κάνει, μας χαλαρώνει τη μάσκα. Διότι είπαμε ότι η μάσκα μας θέλουμε να είναι καλά. Ναι. Λοιπόν, και με αυτή την άσκηση θα τελειώσουμε. Δεν θα φύγετε, δεν τελειώσαμε. Απλά θα κάνουμε μια πρόβα μαζί όλοι και θα παρακολουθήσετε πώς προσεγγίζουμε ένα έργο το οποίο το έχουμε δει μόλις χθες. Δεν το ξέρουμε, δεν έχουμε κάνει πολλές πρόβες, το είδαμε μόλις χθες μια φορούλα, το περάσαμε έτσι για να ακούσουμε τι έργο είναι. Το έργο το έχει γράψει ο κύριος Καραβέλης και θα δείτε πώς θα προσεγγίσουμε αυτό το έργο, πώς θα προσπαθήσουμε να το διαμορφώσουμε. Λοιπόν, η άσκηση αυτή που θα κάνουμε τώρα είναι πανεύκολη. Αν θέλετε, πάρτε τα όργανα σας, θα την κάνετε μαζί μου. Μία φορά στην κάνετε θα προσπαθήσω να παίξω σόλ, να κατέβω στο φα δίεση και να ξαναανέβω στο σόλ, χωρίς να χρησιμοποιήσω χαλαρώνοντας τη μάσκα. Τα χείλη μας, δηλαδή όπως μιλήσαμε προηγουμένως, χαλαρώνοντας τα. Πρώτα κάντε το με το κλειδί, σόλ φασό, μαζί μου. Ωραία, δεν είμαστε σωστοί τώρα, δεν πειράζει όμως, αύριο θα δούμε περισσότερα. Τώρα θα το κάνουμε χωρίς να πατήσουμε το κλειδί. Άλλη μια φορούλα.
άλλες μάλλον κινήσεις, στη θέση όπως πάμε να δώσουμε ένα φιλί. Τι κάνουμε, θα φεύγουμε λίγο προς τα μπροστά. Αυτό κάνουμε. Μία μικρή κίνηση προς τα μπροστά. Ναι, είναι πολύ βαρύ. Πολύ βαρύ. Μου επιτρέπετε και στο φράση, να καλωσορίσουμε και τα υπόλοιπα μέλη για να γνωρίσουμε. Θέλετε να το κάνετε εσείς. Όπως θέλετε εσείς. Να καλωσορίσουμε τον Τάνα στον κύριο Παναγιώτη Κεσάρη. Να καλωσορίσουμε τον κύριο Αντώνη Λαγό, και τον κύριο Σάκη Μυρώνη, ο οποίος είναι ο τουμπίστας του σχήματος. Λοιπόν, αυτή την ασκησούλα τώρα, την εύκολη και την μικρή, μπορούμε να τη συνεχίσουμε κατεβαίνοντας προς τα κάτω. Κάναμε σόλ, φα, σόλ. Τώρα μπορούμε να κάνουμε φα, δίεση, φα, φυσικό, φα, δίεση. Τώρα φα φυσικό. Και με τον ίδιο τρόπο, μη, ρε, δο, σι κλπ. Και κατεβαίνουμε. Όπως επίσης και ανεβαίνουμε. Όσο και ψηλά βέβαια πάμε με αυτή την άσκηση, τόσο δυσκολεύει το πράγμα. Διότι οι αρμονικές πλέον είναι πολύ πιο κοντά μια στην άλλη από τις χαμηλές. Όσο πιο χαμηλά, τόσο καλύτερα. Εσείς όμως μπορείτε να το κάνετε αυτό. Μπορείτε να το κάνετε αυτό όταν παίζετε και είστε κουρασμένοι για να χαλαρώσει η μάσκα και να είναι χαλαρή. Έχετε ακούσει μήπως για τους αθλητές πως μετά την προπόνηση κάνουν το λεγόμενο χαλάρωμα? Και εμείς λοιπόν, όπως κάνουμε το ζέσταμα πριν την προπόνηση, μετά το παίξιμο, την προπόνηση δηλαδή, πρέπει να κάνουμε το χαλάρωμα. Αυτή η άσκηση λοιπόν είναι μια άσκηση χαλαρώματος. Σε τι μας βοηθάει? Επειδή με το παίξιμο οι μύες εδώ της μάσκας έχουν ειρήνη, έχουν τεντώσει και έχουν κουραστεί, με το χαλάρωμα αυτό τι κάνουμε? Τους χαλαρώνουμε και τους φέρνουμε σε τέτοια κατάσταση ώστε όταν έπειτα την άλλη μέρα ή το απόγευμα, δεν ξέρω πότε, θα πάμε να ξαναπαίξουμε, οι μύες μας να είναι χαλαροί και να μην έχουν μείνει σφιγμένοι. Όπως οι αθλητές λοιπόν κάνουν το χαλάρωμα, έτσι και εμείς. Στο τέλος της προπόνησης, της μελέτης ή της συναυλίας μας, παίζετε εσείς στα δικά σας, μπορεί να παίζετε το Λινίθα, κάπου σε ένα γάμο, σε ένα πανηγύρι. Αν θα μου πεις έπειτα να καθίσω να κάνω χαλάρωμα, εντάξει, είναι αυτό ένα ερώτημα. Είναι ένα ερώτημα. Λοιπόν, αν όμως καθίσεις 5 λεπτάκια, όχι περισσότερο, είδατε ότι ό,τι λέμε είναι ασκήσεις των λεπτών. Δεν μιλάμε για πολύ ώρες μελέτες. Αυτά είναι για άλλους. Είναι για επαγγελματίες οι οποίοι ασχολούνται με το αντικείμενο, επαγγελματικά κλπ. Είναι ασκήσεις μικρές και τις κρατάνε 10 λεπτά. Αν μείνεις όμως και το κάνεις αυτό 5 λεπτάκια, το πολύ, το χαλάρωμα, την άλλη μέρα τα χείλη σου είναι για δεύτερο γάμο. Λοιπόν, εγώ όμως, αλλά και οι φίλοι μου, τι θα θέλατε? Να σας ακούσουμε εσάς εκεί, την ομάδα, την κάτω, που σας βλέπω έτσι έτοιμους με τα όργανα αναχείρα σου, να σας ακούσουμε να μας παίξετε κάτι, έτσι δικό σας, κάτι παραδοσιακό εδώ. Την αγαπάμε πολύ αυτή τη μουσική, πιστέψτε μας. Και πέσουμε και εμείς, θα σας συναγωνιστούμε αν παίξετε. Για λοιπόν να παίξετε κάτι, να σας ακούσουμε, θέλετε αλήθεια, με πολύ χαρά θα σας ακούσουμε. Εδώ έλατε, αλλάζουμε όλους, παρακαλώ. Θα καθίσουμε εδώ.
Να πούμε ποιο σχήμα είναι αυτό. Έχετε κάποια ονομασία Να μας πείτε, δηλαδή, τι θα παίξω. ή να μας κάνετε μια παρουσίαση. Έχουμε το όνομά σου, να το ακούσουν και οι γονείς. Φτάσω να οργάνωση του. Πολύ ωραία. Στο χέρι του χέρι. Κώστας Σαλίδης. Αναστασίος ο Τύρης. Όχι για μένα κυρίως, για τους φίλους μας που είναι από κάτω. Αναστασίος ο Τύρης. Ωραία. Τσαμπάσιος. Πολύ ωραία. Ο σχηματισμός που έχουμε αυτή τη στιγμή που βλέπουμε μπροστά έχει κάποιο συγκεκριμένο όνομα. Όχι, απλώς έτσι. Έχετε διαφορετικές Μια ερώτηση τώρα να κάνω. Έχετε ξαναπαίξει μαζί όπως είσαστε τώρα έτσι. Έτσι όχι. Όχι. Συγκεκριμένα. Όχι, λέω. Όπως είσαστε. Όχι. Όχι, ωραία. Τι θα. Πάμε. Τι θέλετε να ρωτήσετε. Ό,τι θέλετε. Κάτι δικό σας. Πάνω στο όργανο, όπως το μαθαίνουμε. Αυτή τη μελωδία που έπαιξε τώρα, έτσι, αυτό το τραγούδι. Με το αυτή καθαρά. Να ρωτήσουμε λιγάκι κάτι. Πόσα είδη πολυφωνίας είχαν αυτιστεί, πόσες ανεξάρτητες φωνές. Κάντε να παρουσιάσει, μπορείτε. Ναι. Δηλαδή, εσύ έπαιζες, ας πούμε, κάποια στιγμή στο σώμα. Παίζατε μαζί ταυτόχρονα με τα σημεία. Δεν είναι. Ναι, όταν προχωρούσε. Ας πούμε ότι είχατε μια κύρια φωνή και κύρια μελωδία. Τα σολιστικά τα όργανα βγήκαν Μία. Δύο. Πρώτη και δεύτερη. Πρώτη και δεύτερη. Έτσι, αυτό ακουγόταν. Εσύ είχες μια τελείως διαφορετική μελωδία προς γέμισες. Άρα, ας πούμε ότι ήταν μία-δύο πρώτες, μία, ας πούμε, μέσα που γέμισες εσύ είχες κάτω τα πάσα 4 φορές και εσείς τώρα τι ρόλο παίζατε μέσα σε όλα αυτά. Εγώ έπαιζα κανονικά. Πρώτη φωνή. Πρώτη φωνή. Την πρώτη, την 1-1, ποιος την είχε, ποιοι την είχατε. 1-2, 1-1. Και εσύ έπαιζες 1-2. 1-2. Εσύ έπαιζες μόνο 1-2. Ναι. Παίξε μαζί με την 1-2. Παίξε μόνο σου κομμάτι, αν μπορείς. Λίγο.
τοπική αρχή να τα ακούσουμε. Πολύ καλά. Να ακούσουμε την πρώτη, την 1-1. Καταλαβαίνετε πόσο ενδιαφέρον έχουν αυτά τα πράγματα. Τρομερό. Τρομερό. Μπορεί να υπάρξει βέβαια και κομμάτι που σε όλο το μέρος δεν υπάρχει πρώτη και δεύτερη. Σωστό. Σωστό. Συγκεκριμένο κομμάτι. Και εσύ τι έφερες. Παίξε μας το λόγος. Έτσι, παίξε μας το λόγος. Για μένα το πιο εντυπωσιακό ποιο είναι. Ανεβήκανε πάνω 3-6, οι οποίοι δεν έχουν παίξει ποτέ μαζί και παίξατε μια χαρά, πάρα πολύ ωραία, χωρίς νότες, χωρίς τίποτα. Προσέξτε τη διαφορά τώρα. Θα ανεβούμε 5 εμείς τώρα, οι οποίοι θα χρειαστούν αναλόγια, παρτιτούρες. Προσέξτε τη διαφορά τώρα. Μετακομίσεις,
προφέτες, όπως βλέπετε, έχουν μια μικρή διαφορά από την προηγούμενη. Είναι πιο στενός, πιο κοντός μάλλον ο λαός. Αυτές λοιπόν είναι οι προφέτες σε ντο. Η προηγούμενη ήταν σιμπεμόλ προφέτα, αυτή είναι προφέτα σε ντο. Είναι ένα τόνο, έχει ένα τόνο διαφορά από την προηγούμενη. Γι' αυτό και το μήκος, το γενικό μήκος του σωλήματος είναι πιο μικρό περίπου, 20 εκατοστά του προηγούμενου. Η συντονικότητα του πιάνου, το πες το πιάνο, αυτό γίνεται. Προσέξτε τι σας είπα προηγουμένως. Διαδικασία, να βρεις παρτιτούρες, να βάλεις γυαλιά, να στήσεις αναλόγια. Προσέξτε να εσείς πίνετε μέσα. Άντε να κουρδίσουμε, άντε σε χαμηλός, σε ψηλός. Άντε να πει μπροστά η μηχανή. Ωραία. Θα παίξουμε ένα άδικο. Αυτό το όργανο που λέγεται το λίγο. Α, αυτό, ναι. Αυτό λέγεται κόρνο. Είναι το γαλλικό κόρνο. Υπάρχει και το αγγλικό κόρνο που είναι ξύλινο. Αυτό είναι το γαλλικό κόρνο. Έχει πολύ μεγαλύτερο μήκος σωλήνα, όπως βλέπεις. Πόσα μέτρα? Αυτό είναι τριπλό κόρνο. Το ελληνικό ήταν φα, συμπεμόλ, φα άλτο. Το απλό φα κόρνο έχει 3 μέτρα και 75 εκατοστά να το εξελίξεις. Τώρα όλο αυτό επειδή είναι τριπλό, είναι γύρω στα 7-8 μέτρα να το εξελίξεις. Είναι σαν το κόρνο των Άλπαιων. Αν έχετε δει ένα μεγάλο μακρύ ξύλινο όργανο, απλώς αυτό είναι τυλιγμένο και μεταλλικό, χάλκινο. Έχετε παρατηρήσει ότι είναι το σήμα του ταχυδρομείου αυτό? Είναι κάπως έτσι χωρίς τα κλειδιά, έτσι. Ξέρετε γιατί καταλαβαίνετε? Έχει τρόπο. Παλιά επικοινωνούσαν με τέτοια όργανα. Είναι το πώς κόρνο που λέγανε. Ήταν στα βουνά απέναντι και επικοινωνούσαν εκτός όταν σκάβεις μελωδίες και καταλαβαίναν οι άλλοι τι γίνεται, ας πούμε. Όπως επίσης η πρώτη του μορφή ήταν για το κυνήγι. Το χρησιμοποιούσαν πάνω στα άλογα και κυνηγούσαν τις αλεπούτες. Εντάξει, παίξε λίγο να ακούσουν τον Νίκο τα παιδιά. Ναι. Μπράβο. Για να ολοκληρώσουμε το... Επειδή είπαμε για το... Ξεκίνησε σαν του κυνηγιού όργανο, είχε ξεκινήσει χωρίς όλα αυτά τα κλειδιά και στη συνέχεια μπήκαν όλοι αυτοί οι μηχανισμοί. Και παλιά παίζανε το όργανο αυτό χωρίς τα κλειδιά. Μόνο με το χέρι. Παίζανε... Βάζοντας το χέρι έτσι. Και στη συνέχεια μπήκανε τα κλειδιά και δεν χρειάζεται να βάζουμε το χέρι να αλλάζουμε τις νότες. Το χέρι το χρησιμοποιούμε μόνο για να κάνει ηχείο, για να είναι ο ήχος λίγο πιο στρογγυλός, γιατί παίζοντας χωρίς το χέρι έρχεται λίγο πιο κοντά στο τρομπόνι. Είναι πιο στρογγυλός, κάνει περισσότερο χώρο. Αυτά περίπου για το κόρνο. Και πώς ένα έτσι κυνηγητικός άλπισμα, πώς χρησιμοποιούνται με το ή ταχυδρομικό, ξέρω εγώ. Αυτό που έπαιξα πριν είναι περισσότερο κυνήγι του Μότσαρτ, ένα κοντσέρτο και είναι για φυσικό κόρνο και εντάξει, είναι κάπως κυνηγετικό. Ταχυδρομή στο δάσος λέγεται αυτό.
Ωραία. Λοιπόν, τώρα θα σας παίξουμε ένα... Τον Πάσο, το ξέρετε τον Πάσο, έτσι. Το ακούσαμε στο Λεβιτούμπα. Σωστά, βέβαια. Το παρουσιάσαμε την Τούνα. Ο Σάκης ο Ροπάς. Τι ιστορία έχει. Η Τούμπα, παιδιά, είναι. Επειδή σε όλα τα μεστά έλειπε ένα όργανο για να τα θέσει, φτιάξαν γύρω στο 1830 την Τούμπα. Ανακαλύφθηκε στη Γερμανία και είναι το πιο χαμηλό από τα μεστά. Παίζει τη βασική. Παίζει τη βασική από τις αρμονίες, την πρώτη, και στις μπάντες παίζει τη βαρτονία, το ρυθμό, δίνει με τις γνωστές όλους. Το γνωστό θέμα, Χαρά στο ρεπερτόριο. το γνωστό θέμα. Έτσι μας κοροϊδεύουν πάντα. Έχω τεράστιο ρεπερτόριο. Πιο πολύ από το βιολί θα το γιατί σε μένα Δηλαδή, όπως βλέπετε, πραγματικά είναι ένα όργανο που έχει το πιο βαθύ μάλλον να το αχάλει να έχω, αλλά όμως είναι ένα όργανο που δεν παίζει μόνο ρυθμικό στοιχείο, μπορεί να παίξει και μια πολύ ωραία μελωδία, όπως ακούσατε. Ένα όργανο που πλέον στη σύγχρονη εποχή χρησιμοποιείται όπως όλα τα άλλα όργανα. Μπορεί να παίξει και άνετα μια ωραία μελωδία. Βασικά, όπως τώρα σε ένα σχήμα, παίζει την πιο βαθιά, την πιο μπάσα φωνή και είναι αυτό το όργανο που κρατάει, δένει όλο το σύνολο από τα χάλινα. Διότι, όπως βλέπετε, είμαστε η οικογένεια των χάλινων Χριστών. Αυτά είναι τα χάλινα Χριστά, δεν είναι άλλα. Αυτά τα 5, τα 4 μάλλον. Η τρομπέτα, το τρομπόνι, το κόρνο και η τούμπα. Είναι ολόκληρη η οικογένεια αυτή τη στιγμή. Και για να μην λέμε πολλά, λοιπόν, θα σας παίξουμε μετά από τόση διαδικασία. Σκεφτείτε πόση ώρα προσπαθούμε να πάρουμε το μπροστά να παίξουμε ένα κομματάκι. Λοιπόν, θα σας παίξουμε. Το έχουμε παίξει πάρα πολλές φορές. Πιστέψτε με. Όμως, για να είμαστε σίγουροι τώρα θα πρέπει να είχαμε κάνει και μια προβούλα πριν λίγο, να το είχαμε δοκιμάσει πάλι. Άρα, έχουμε αυτό το ελάττωμα. Είμαστε παρτιτουράκες, δηλαδή για να παίξουμε θέλουμε μπροστά νότες. Αν δεν βλέπουμε νότες, αμέσως χανόμαστε. Πελάγουμε, όχι τι γίνεται. Ενώ εσείς δεν έχετε συνηθίσει με νότες. Γι' αυτό και χαιρόσαστε και ευχαριστιόσαστε που κάνετε πολύ περισσότερο από εμάς. Εμείς είμαστε μίζεροι, με ψήμι, δηλαδή να είναι όλα τέλεια, σωστή η ατάκα, μη βγει η γλώσσα πιο μέσα, πιο έξω. Μια δυστυχία, πιστέψτε με. Λοιπόν, Τότε παρατήρησε η Ανερή ότι είπαμε πλάκα. Thank you.
Αυτό είναι τα Χριστουγέννα. Αυτό μας έχουν πει πως είναι ένας χορός από τους ορτακιούς της Θράκης. Καλά τα Χριστουγέννα. Ναι. Και θα παίζουν το χορό, αυτό το παίζουν κατά τη διάρκεια των Χριστουγέννων. Αυτό παραδοσιακό. Κάτσε ως Αλέκος. Αυτό στην αρχή, θα το παίξουμε και αύριο, έχει ένα πολύ ωραίο ρυθμό, μια πολύ ωραία πραγματικά μελωδία και έπειτα έρχεται ο ρυθμός αυτός. Ήταν το μισό. Ναι. Ακριβώς αυτό. Θράκης. Ορτακή Θράκης. Προφανώς κατηγορία της Θράκης. Πρέπει να είναι για Θράκη. Λοιπόν, τώρα θα σας παίξουμε το έργο του κυρίου Καραβέλη, το οποίο το έχουμε δει μόνο μια φορά, εντελώς έτσι, μια και έξω, να δούμε, να ακούσουμε τι είναι αυτό που έχει γράψει. Θα προσπαθήσουμε λοιπόν τώρα, αλλάζουμε όργανα. Λοιπόν, ο Παναγιώτης παίζει την πρώτη μοντέλα, εγώ παίζω τη δεύτερη, που τα γέρει κάτω, εγώ θα μεγαλώσω, τι θα κάνει. Θα πάρω μέρος, θα στέλνω στη δεύτερη. Λοιπόν, tempo rubato. Από κάτι. Ναι. Για να δούμε, παιδιά, πώς διαμορφώνεται ένα κομμάτι. Ναι, σωστά. Να κάνουμε μια φορά το πρώτο μέρος χωρίς κανένα κομματισμό. Μια μέτρια ένταση χωρίς τίποτα από κάτω. Ναι. Μια απλή ανάγνωση χωρίς τίποτα. Ωραία. Λοιπόν, μας λέει ο συνθέτης επάνω ότι είναι ένα λάμπο, δηλαδή ένας πολύ αργός ρυθμός, με το μετρονόμο τέταρτο στο 60, ο μετρονόμος έχει πάνω αριθμός, όπως ξέρετε, τέταρτο 60, tempo rubato, δηλαδή λίγο ελεύθερο, δεν χρειάζεται να είμαστε τόσο αυστηροί στο ρυθμό, μπορούμε να κάνουμε και κάποιες ελευθερίες. Θα προσπαθήσουμε λοιπόν τώρα, όπως είπε ο Σπύρος, να μην κάνουμε κανένα χρωματισμό, να παίξουμε απλά ό,τι βλέπουμε γραμμένο. Από την αρχή μέχρι το τέλος χωρίς να σταματήσουμε. 1, 2, 3 και...
αν ήμασταν μόνοι μας, θα λέει ο καθένας την άποψή του, εδώ ίσως να κάνουμε εκείνο, εσύ πες πιο σιγά εκεί, γιατί έχω εγώ μια μελλοντική γραμμή που πρέπει να βγει περισσότερο. Εδώ μήπως να το κάνουμε λίγο πιο γρήγορα, να του δώσουμε έναν αέρα, εκεί να κάνουμε μια καθυστέρηση. Θα λέγαμε διάφορες απόψεις. Όλα αυτά όμως δεν ισχύουν αυτή τη στιγμή, διότι παρόλο είναι ο συνθέτης. Άρα καλούμε τον συνθέτη να μας πει δύο λόγια για το έργο αυτό εδώ, να μας πει γιατί το έγραψε το πράγμα. Καθένας δεν παίρνει ένα μολύβι και ένα χαρτί και αρχίζει και γράφει. Κάτι σκέφτεται, κάτι θέλει να μας πει. Λοιπόν, αφού είναι ο συνθέτης εδώ πέρα, τον παρακαλούμε να μας πει δύο λόγια για το συγκεκριμένο έργο και να μας κάνει κάποιες παρατηρήσεις ενδεχομένως, ρυθμικές, μουσικές ή οτιδήποτε. Εγώ θέλω πριν από όλα αυτά, αγαπητέ Σοκράτη, να ευχαριστήσω όλα τα μέλη του ΜΕΡΟΣ. Κάτι το οποίο θέλω να πω σε όλους τους αγαπητούς φίλους και φίλες που βρίσκονται εδώ. Ειλικρινά αυτό που σας είπα νωρίτερα, έτσι ακριβώς είναι. Οι φίλοι μας, από τους ΜΕΡΟΣ, πήραν την παρτιτούρα την Τετάρτη το πρωί. Και για μένα είναι μια έκπληξη αυτό το πράγμα που ακούω. Θέλω να τους ευχαριστήσω μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου, γιατί είναι ένας αγώνας δρόμου, ειλικρινά, να προλάβουμε έστω αυτή τη μικρή jazz mini suite, έτσι όπως την ονόμασα τελικά, να την γράψω πάνω στο υπέροχο κουντέρ που έχουμε μπροστά μας. Κάποια πράγματα που θα μπορούσα να πω είναι τα εξής. Όπως περιγράφει και ο τίτλος, είναι μια jazz, έχει κάποιες jazz αφορμήσεις. Φαίνεται αυτό ακούγεται. Αυτό που θα μπορούσαμε να πούμε και να δώσουμε μια ιδιαίτερη βαρύτητα είναι αυτό που έχω γράψει στην αρχή. Tempo trimpato. Δηλαδή η αίσθηση του αδιάστατος και της συγκροτής ταυτόχρονα. Να μην πηγαίνει ποτέ η μουσική μόνο μια ευθεία γραμμή, να έχει την έννοια του ανοίγματος, του απότομου πλησίματος και με μια διαρκή ροή ενέργειας. Αυτό το πράγμα πώς θα μπορεί να γίνει. Μπορεί να γίνει και προκύπτει μέσα από την επιστροφική ευρωπαϊκή υφίσταται. Δηλαδή, ο Ραβέλ, ο μεγάλος Ραβέλ, είχε πει ότι πολλές φορές ακόμα και οι φορείς να υπάρχουν, όπως ίσως ξέρετε, δεν κάνει κανένα σημάδι, είτε ζωφόρτα, εφόρμα, δεν είναι κανένα σημείο δυναμικής ή και η τεχνική να σε οδηγεί στο πώς πρέπει να παιχθεί. Είμαι υπέρμαχος αυτής της άποψης, γι' αυτό και έχω τα λιγότερα δυνατά σημεία στην παρούσα φάση. Παρ' όλα αυτά, ο τρόπος που ήδη αποδώσατε αυτό που αποδώσατε είναι πραγματικά προς την κατεύθυνση που έχω σκεφτεί. Θερμά συγχαρητήρια, είμαι βέβαιος ότι και άλλο στη Συμμαχία θα έχουμε τη δυνατότητα να το ακούσουμε όλο αυτό το έργο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα συνεχίσουμε να δούμε το δεύτερο μας, γιατί είναι σε τρία μέρη η σουίτα αυτή, όπως μας την είπε ο συνθέτης. Θα παίξουμε το δεύτερο μέρος και θα επανέλθουμε. Το μαζί μας, Και εγώ θα έλεγα το εξής. Θα πρότεινα. Για να έχουμε διάκοψη.
Να αρχίσουμε, επειδή επαναλαμβάνεται 3-4 φορές το ίδιο θεματάκι, να αρχίσουμε λίγο χαλαρά και σιγά σιγά να επαναλήψεις Συντούτουν λοιπόν και δικές μου εξαπώσεις.
μάλλον νόημα να παίξουμε, να σας παίξουμε, γιατί και εμείς τώρα θα το κάνουμε μια προβούλα, ένα κοζανίτικο σωρός. Προσπαθήσαμε δηλαδή να έχουμε και κάτι ντόπιο, έτσι. Έτσι. Λοιπόν, ο χορός αυτός είναι του Διονύση Μισβάπη, το ξέρετε όλοι, είναι αυτός που έχει γράψει στο Ευαγγέλιο, περνάει ο στρατός. Αυτός έτσι. Όχι υπάρχει πλέον μαζί μας.
είδα μια σκηνή, να σου πω μια σκηνή, να γελάσουμε λίγο. Μου θυμίζει εδώ το εξής. Ένα λαϊκό πανηγύρι. Μπαίνουν μέσα γηγενείς αυτόχθονες που ξέρουν να χορεύουν πολύ καλά το χορό. Μπαίνουν μέσα, χορεύουν παλικαρίσια και μπαίνουν και 2-3-4 φουγκαράδες άλλοι, οι οποίοι τους έχουν πει στη σχολή χορού, ξέρετε, πρέπει η κίνηση εκείνη να γίνει έτσι, πόδι εκεί έτσι. Αυτοί είμαστε εμείς, τη σχολή χορού. Σημασία όμως στη λαϊκή μουσική έχει αυτός. Ένα αργό. Ό,τι θέλετε. Ακούσουμε και ένα αργό. Καθιστώ, όπως το λέτε. Χριστάβλας.
κάνουμε μια ανακεφαλαίωση μικρή αυτών που είπαμε σήμερα και θα συνεχίσουμε αύριο το πρωί. Στις 10 είπαμε. 10 η ώρα το πρωί είναι 2 είναι αύριο παιδιά το σεμινάριο. Τη δεύτερη μέρα του σεμινάριου. Και το βράδυ η συναντία. Λοιπόν, μιλήσαμε για 3 σημαντικά πράγματα. Την αναπνοή. Μιλήσαμε για τη διασταγματική αναπνοή. Μιλήσαμε για το ρόλο που παίζει ο αέρας στη δουλειά μας, το σημαντικό ρόλο που παίζει ο αέρας στη δουλειά μας. Είπαμε τις 2 ασκήσεις, προτείνουμε να τις κάνετε, μη σας κουράσουν, πανεύκολες είναι και 3 λεπτάκια. Τίποτα σπουδαίο. Εκείνο που δεν είπαμε, ξέχασα μάλλον εγώ να σας πω, είναι ότι η εισπνοή και η εκπνοή πρέπει να είναι ένας συνεχής κύκλος χωρίς σταμάτημα. Μερικές φορές κάνουμε μια εισπνοή να παίξουμε και διστάζουμε να παίξουμε την πρώτη ατάκα. Καθυστερούμε. Αυτό το κενό διάστημα που αφήνουμε είναι καταστροφή σε εισαγωγικά. Δεν πρέπει δηλαδή να το αφήνουμε. Η εισπνοή και η εκπνοή πρέπει να είναι ένας κύκλος. Κανένα λοιπόν κενό διάστημα μεταξύ εισπνοής και εκπνοής. Έπειτα μιλήσαμε. Ναι. Φανταστείτε, κάποιος που θέλει να παίξει τένις, να κάνει αυτό. Σταματάει πιο εκεί και μετά να κάνει καλά. Δεν γίνεται. Είναι ένα αυτό. Ναι. Ωραίο, καλό. Λοιπόν, εμείς μιλήσαμε μετά για τη μάσκα. Είπαμε το ρόλο που παίζουν τα χείλη, πώς πρέπει να είναι τοποθετημένη η μάσκα μας, δηλαδή τα χείλη μας, για να έχουμε σωστό παλμό. Και όταν έχουμε σωστό παλμό, θα έχουμε σωστό ήχο. Μιλήσαμε για την ταχύτητα του αέρα. Είπαμε ότι δεν πρέπει να πιέζουμε το όργανο όταν παίζουμε στα χείλη μας. Βέβαια, όταν παίζεις αυτά τα πράγματα που παίξατε εσείς, χιλιάδες νότες ατέλειωτες. Σας θαυμάζω, αλήθεια, πώς είναι. Όλες οι νότες. Όλες οι νότες. Και όλα αυτά με τα αυτή, έτσι. Δηλαδή, ακούτε και παίζετε. Εγώ φαντάζομαι δεν μπορούσα να πω. Θα πελάγουμε. Θα εγκλωβιζόμουν γιατί θα προσπαθούσα να φανταστώ νότες. Θα κάνουμε ένα σεμινάριο, ελπίζω να έρθετε. Ναι. Ναι, θα προσπαθούσα να φανταστώ μπροστά μου νότες, πώς είναι γραμμένο το σχήμα. Να μην το σκέφτομαι. Το τρίτο πράγμα που είπαμε ήταν για τη γλώσσα. Παίζει ένα διπλό ρόλο και για να αρχίσουμε την νότα μας, να δώσουμε τη λεγόμενη ατάκα, αλλά και μας διευκολύνει έπειτα είπαμε, η ράφη της γλώσσας, ανεβαίνοντας και κατεβαίνοντας την έκταση του οργάνου. Είπαμε το βασικό κανόνα ότι η άκρη της γλώσσας μας πρέπει να είναι πίσω από τα δόντια μας και να μην βγαίνει έξω από αυτά. Τι άλλο σου είπα, αυτά τα 3 νομίζω. Αυτά τα 3 βασικά σχόλια. Είπαμε ότι πρέπει να είναι το σώμα μας χαλαρό, να μην βάζουμε δύναμη, δεν χρειάζεται δύναμη, τέχνη είναι. Ναι. Ακούγεται εύκολο αυτό, ξέρετε, έτσι. Μάλλον αυτονόητο ακούγεται, εντάξει, γιατί το σώμα να μην είναι χαλαρό. Ακούγεται, δεν είναι όμως, πιστεύετε αυτονόητο. Με το που πιάνεις το όργανο στο χέρι σου, σε πιάνει κάτι να σφίξεις, να βάλεις δύναμη, δεν χρειάζεται. Χαλαρό το σώμα. Χαλαρό το σώμα και έχουμε πολύ καλύτερη απόδοση και στο παίξιμο μας και βασικά στον ήχο. Είναι πιο χαλαρό σώμα. Σκεφτείτε κάποιον που μιλάει να το πιάνουμε από το λαιμό. Ξαφνικά δεν γίνεται αυτό το σφίξιμο. Αλλάζει αμέσως το τριάδι της φωνής του. Έτσι και στο παίξιμο μας. Όταν σφίγγουμε. Ναι, αυτό δεν θυμάμαι αν είπαμε. Ο λαιμός πρέπει να νιώθουμε να είναι ελεύθερος και ανοιχτός. Όπως τραγουδάμε ένα ελεύθερος και ανοιχτός, να φεύγει ο αέρας, να μην πιέσουμε, να μην σφίγγουμε το λαιμό. Γιατί αυτό που γίνεται με τη φωνή, αμέσως μόλις σφίξει το λαιμό, το ίδιο γίνεται και στον ήχο που βγάζουμε με το όργανο μας. Και φυσικά, για να τελειώσουμε, να πούμε ότι όλα αυτά για να τα αφομοιώσουμε και να τα κάνουμε πράξη, χρειάζεται μια εξάσκηση συνεχής
μια συνεχής εξάσκηση. Σε εσάς δεν λείπει το θέμα της εκτέλεσης. Για μας είναι σημαντικό να βγαίνουμε και να παίζουμε στον κόσμο. Για εσάς όμως δεν υπάρχει τέτοιο θέμα, γιατί όλοι μπαίνουν σηκώνουν σας αμέσως και άλλη ώρα παίζετε χωρίς να σκεφτόσαστε απολύτως τίποτα και πολύ καλά που κάνετε. Πολύ καλά που κάνετε. Εσείς λοιπόν δεν έχετε το πρόβλημα της εκτέλεσης, δηλαδή να βγείτε στον κόσμο να παίξετε. Το κάνετε μια χαρά, το έχετε συνηθίσει από μικρά παιδιά, το αυτή σας λειτουργεί, βγαίνετε. Εμείς το έχουμε αυτό το πρόβλημα. Για εσάς λοιπόν δεν υφίσταται, εκείνο που υφίσταται είναι η εξάσκηση. Δηλαδή, αν εξασκηθείτε πάνω σε αυτά τα βασικά πράγματα που είπαμε, εκείνο που θα βελτιώσετε πάρα πολύ θα είναι αυτό που κάνετε. Αυτό που κάνετε θα το κάνετε πιο άνετα, με μεγαλύτερη άνεση, με λιγότερη κούραση όπως είπε ο Σπύρος και με πολύ πιο ωραίο αποτέλεσμα και ηχητικό και αισθητικό, γιατί δεν θα χρειαζόστε να πάρετε ενδεχομένως τόσες πολλές αναπνοές και όλα αυτά. Αυτά λοιπόν ήταν έτσι, τα βασικά που είπαμε. Θα συνεχίσουμε από αύριο που θα έρθουν και τα άλλα παιδιά εδώ πέρα το πρωί και θα σας μιλήσουμε για αυτή για τεχνικά θέματα στο όραμα. Και εκείνο που πιστεύω θα είναι χρήσιμο Παναγιώτη αύριο είναι, επειδή τα περισσότερα παιδιά που είναι εδώ είναι τρομπετίστες. Έστω και ένα τέταρτο ο καθένας, να κάνετε με τον Παναγιώτη ένα μικρό υποτυπώδες μάθημα πάνω σε αυτά, πάνω στην αναπνοή, στην μάσκα, στην άρθρωση. Προσέξτε, ένα μικρό πράγμα να διορθώσετε, δηλαδή λίγο ανοιχτά να είναι τα χείλη σας. Και να σας πει ο Παναγιώτης πρέπει να κλείσετε λίγο τη μάσκα. Είπαμε 2-3 πράγματα σήμερα, πώς μπορούμε να το ελέγχουμε και στον καθρέφτη αυτό το πράγμα. Λοιπόν, ένα μικρό πραγματάκι να τσιμπήσετε από εδώ, δηλαδή τι, να είναι ανοιχτά τα χείλη σου και να τα κλείσεις λίγο περισσότερο. Θα διευκολύνεις τη ζωή σου σε ένα μέγιστο βαθμό, πίστεψέ με. Λοιπόν, λέω ότι θα ήταν χρήσιμο αύριο και ένα μικρό έτσι υποτυπώδες μαθηματάκι, χωριστά ο καθένας, ενδεχομένως και σε άλλη αίθουσα, ένας-ένας, για να πούμε και κατηδίαν, δηλαδή να διορθώσουμε ενδεχομένως ένα μικρό προβληματάκι που υπάρχει. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Έχω φέρει κάποιες νότες, κάποια κομμάτια που θέλετε να παίξετε μαζί μας. Διαβάζετε παρτιτούρα, έτσι. Ωραία. Όποιος διαβάζει μπορούμε να κάνουμε και άλλο. Ωραία, θα κάνει και ο Σπύρος ένα μικρό συνολάκι με 5-6, ξέρω εγώ, θα δούμε. Ναι, και να παίξουμε και να πεις και κάνω μία τώρα σκέψη, λίγο εξτρέμη σκέψη. Στη συναντία το βράδυ, αν το πρωί διαπιστώσουμε ότι έχουμε ένα αποτέλεσμα που εγώ πιστεύω θα το διαπιστώσουμε, ένα αξιοπρεπές αποτέλεσμα, στη συναντία το βράδυ με μερικούς από εσάς και εμείς παίζουμε και ένα κομμάτι στο τέλος όλοι μαζί. Τι λέτε? Σας προσκαλούμε δηλαδή στη συναυλία μας. Καθίστε λιγάκι, σηκώθηκα για να μπορέσω έτσι λίγο να ξεκουράσω τους αγαπητούς φίλους. Θέλω να πω ότι γενικά να το πω. Από τα σεμινάρια που έχω παρακολουθήσει, μπορώ να πω ότι είναι μέσα στα πιο ενδιαφέροντα. Αυτό που γίνεται σήμερα, που ξεκίνησαμε σήμερα. Και είναι πολύ ενδιαφέρον. Αφενός, μέσα από τα πολύ συγκεκριμένα πράγματα που είδατε οι περισσότεροι και που ήταν και άλλοι εδώ πέρα, την προηγούμενη ώρα που έχουν την ευκαιρία οι αγαπητοί φίλοι του Μένος Μπρας να σας πούν, και γίνεται ακόμα πιο ενδιαφέρον μέσα από αυτή την εναλλαγή, τη μουσική ανταλλαγή ιδεών, προτάσεων και σκέψεων. Νομίζω ότι εδώ πέρα πιστεύουμε όλοι μας πως η μουσική μόνο δεν είναι. Αν θέλετε, και ας μην ακούσετε καλύτερα αυτό που θα πω, η μουσική είναι η παγκόσμια γλώσσα. Σωστά. Αν πούμε ότι σε αυτό το πλανήτη υπάρχουν 5,5 δισεκατομμύρια, 6 δισεκατομμύρια πια άνθρωποι σε αυτόν τον κόσμο, ξέρουμε ότι τα αγγλικά είναι η πιο διαδεδομένη γλώσσα. Έτσι. Παρ' όλα αυτά, πόσοι έχουμε, 4 δισεκατομμύρια, 4,5. Τη μουσική, ακόμα και στην πρώτη της μορφή, στην αρχαίριμη μορφή, μπορεί να τα καταλάβουν και τα 6 δισεκατομμύρια. Είναι η παγκόσμια γλώσσα. Και όλοι μας αυτή τη στιγμή είμαστε εδώ, γιατί κάτι μας ενώνει. Έτσι λοιπόν πιστεύω ότι σήμερα οι αγαπητοί φίλοι του Μένος Μπρας, αλλά και εσείς, βάλαμε τα θεμέλια για να ξεκινήσει μια διαδικασία σύμπραξης, συνεργασίας και αλληλοεπικοινωνίας μέσα από αυτό που αγαπούμε όλοι μας, την μουσική. Εγώ θέλω άλλη μια φορά να ευχαριστήσω πραγματικά κάθε ένα, όλους μαζί, αλλά και κάθε ένα από τα μέλη, αγαπητά μέλη του κορυφαίου αυτού του κομιτέτου. Θέλω να ευχαριστήσω και εσάς που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμα του Δημοτικού Οδείου και νιώθω πως αυτό που ξεκινάμε σήμερα και θα
έχουμε και την ευκαιρία να κάνουμε αύριο, είναι μόνο το ξεκίνημα. Αυτή είναι η αίσθηση που μου δίνεται σήμερα. Και ξέρετε για ποιο λόγο? Γιατί στα περισσότερα, για παράδειγμα, σεμινάρια που υπάρχουν πιάνου, θεωρητικών, πνευστών κλπ. Συνήθως είναι μονόδρομη η σχέση. Δηλαδή από τους συζητητές προς τους ακούγοντες. Εδώ είναι αμφίδρομη. Και είμαι βέβαιος ότι ακόμα υπάρχουν κι άλλες δυνάμεις και στο εμπόριο, και στο μιλοφόρι, και στο φούφα, και την αναράχη, και την κρυόβηση, και την άρδασα, και το βαρικό, αλλά και σε ευρύτερο το νομό. Και πέρα από εδώ, είδατε σήμερα αγαπητοί φίλοι, έχουμε φίλους μας που ήρθαν από τη Φλόρινα, την Έδεσα, από τα Τρίκανα, την Κοζάνη. Περιμένω την Τολεμαΐδα, περιμένω ακόμα πιο πολύ. Είστε Τολεμαΐδα? Είσαστε, μπράβο σας. Ακόμα πιο πολύ. Και είμαι βέβαιος ότι εδώ πέρα μπορούμε να δημιουργήσουμε στο δημοτικό μας στοδίο έναν τέτοιο άξονα επικοινωνίας με όλους αυτούς τους αγαπητούς φίλους, αλλά και με εσάς και με άλλους που θα έρθουν κι αύριο και άλλους που θα έρθουν πιο μετά. Θέλω να σας ευχαριστήσω πραγματικά και επίσης και για την αγάπη που δείξατε για αυτό το κομμάτι το οποίο δίνετε μόλις πριν από τις μέρες, μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου. Και πιστεύω ότι είναι ευκαιρία να τους αφήσουμε λίγο να ξεκουραστούν σήμερα, να βάλουν μια ανάσα γιατί είχαν ένα πολύ ωραίο ταξίδι. Να σας ευχαριστήσω και εσάς που ήσασταν εδώ και το ραντεβού μας είναι για αύριο το πρωί 10 η ώρα. Σας περιμένουμε όλους. Συγχαρητήρια. Κάτι τελευταίο, όσοι πήγετε τώρα, να πάρετε και το πρόγραμμα της συναυλίας της αυριανής. Θα ξεκινήσει 8 η ώρα με τους μέρους.